Καθημερινά. Δεν μπορούμε άλλο να δεχόμαστε την υστέρηση σε βασικά έργα υποδομής, οδικούς άξονες, σχολεία, φράγματα, λιμάνια και άλλα. Δεν μπορεί να συνεχίζεται άλλο το έλλειμμα ανάπτυξης του νομού Λασιθίου σε σχέση με την άλλη Κρήτη. Δεν μπορεί το χάσμα να μεγαλώνει και παρά την αναγνώριση αυτού του ελλείμματος να μην βλέπουμε σχέδια, έργα, δράσεις για τη σύγκληση. Δεν μπορεί να συνεχιστεί η αποψήλωση των υπηρεσιών σε όλο το νομό. Δεν μπορούμε να δεχτούμε μετακινήσεις υπηρεσιών που έχουν ως αποτέλεσμα το τεράστιο οικονομικό και κοινωνικό κόστος για τους πολίτες του Λασιθίου. Δεν δεχόμαστε άλλο την υποβάθμιση και την απαξίωση της υγείας του νομού Λασιθίου με ελλείψη προσωπικού στα νοσοκομεία και στα κέντρα υγείας, με ελλείψη υποδομών, με ελλείψη υλικών, με ελλείψη οικονομικών μέσων. Είμαστε εξοργισμένοι με το σχέδιο Αθηνά που εξαφανίζει από το χάρτη την ανώτατη εκπαίδευση στο νομό Λασιθίου. Δεν ξέρουμε με ποια δικαιοσύνη και με ποια ηθική κατανέμονται δεκάδες σχολών στα Χανιά, στο Ρέθινο, στο Ηράκλειο και διαγράφεται από το χάρτη ο Άγιος Νικόλαος και η Ιερά Πέτρα. Ο νομός Λασιθίου μπορεί να δεχτεί και άλλες σχολές και έχει τις υποδομές να το κάνει. Στηρίζει τα τμήματά του και διεκδικεί και άλλα στο πλαίσιο μιας ισόρροπης ανάπτυξης επίπεδο Κρήτης. Η πορεία μας σήμερα και η ενωτική παρουσία είναι η μεγάλη απάντηση σε όλους εκείνους που έπαιξαν και παίζουν με τοπικισμούς και μικροκομματισμούς. Αντίπαλοι μας δεν είναι οι οροπεδιώτες, δεν είναι οι γυναικολιώτες, δεν είναι οι γεραπετρίτες, δεν είναι οι ιστιακοί. Αντίπαλοι μας είναι οι πολιτικές, οι συμπεριφορές, οι τακτικές εκείνων που μας οδήγησαν και μας οδηγούν στην έκπτωση, στην παρακμή και στο περιθώριο. Σε αυτή την πορεία αντιστεκόμαστε ενωμένοι, συσπηρωμένοι, αποφασισμένοι, θυμωμένοι μα και ψύχρεμοι. Αγωνιζόμαστε